Είμαι ο Γιώργος Κέντας, επίκουρος καθηγητής Διεθνούς Πολιτικής και Διακυβέρνησης, συντονιστής του μεταπτυχιακού προγράμματος στη Δημόσια Διοίκηση. Το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας είναι πρωτοπόρο στα εξαποστάσεως προγράμματα και έχει καθιερώσει ένα πολύ υψηλό επίπεδο επαγγελματικών επίπεδων, όπου ο φοιτητής μπορεί να βρει άρτια γνώση και εξειδικευσή, όπως επίσης μπορεί να βρει έναν πολύ καλό περιβάλλον, πολύ καλά οργανωμένο και επαγγελματικό περιβάλλον, όπου σέβεται το φοιτητή, τις ανάγκες του. Το μεταπτυχιακό πρόγραμμα στη Δημόσια Διοίκηση προσφέρεται εξ αποστάσεως. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο πετυχημένα προγράμματα εξ αποστάσεως πρόγραμμα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, διότι δίνει τη δυνατότητα στους φοιτητές μας, οι οποίοι ζουν σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ελλάδας και εργάζονται στη Δημόσια Διοίκηση, να παρακολουθούν το πρόγραμμα, να βελτιώσουν τις ικανότητες και τις δεξιότητες τους και να επιδιώξουν μια καλύτερη καριέρα στον τομέα τους. Το να σπουδάσει κάποιος στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, το οποίο είναι ένα πανεπιστήμιο το οποίο βρίσκεται στην Κύπρο, εδρεύει στην Κύπρο, έχει τη δυνατότητα να πάρει ένα πτυχίο το οποίο είναι αναγνωρισμένο και επιστοποιημένο από τον ΔΟΑΤΑΠ και να το χρησιμοποιήσει με όποιον τρόπο θεωρήσει ωφέλιμο για την περαιτέρω ανάπτυξη της καριέρας του. Οι φοιτητές μας είναι άτομα τα οποία είναι εργαζόμενοι, με οικογένειες, με υποχρεώσεις και άρα έχουν διαθέσιμο χρόνο σε ώρες οι οποίες καθιστούν την συμβατική παρακολούθηση ενός μεταπτυχιακού προγράμματος απαγορευτική. Έχοντας τη δυνατότητα εξ αποστάσεως φοιτησής, δημιουργείται αυτή η δυνατότητα η οποία προσφέρει ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας έχουμε αναπτύξει ιδιαίτερες τεχνογνωσίες και ικανότητες σε αυτόν τον τομέα, πράγμα που καθιστά τα προγράμματα μας ιδιαίτερα ανταγωνιστικά. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του προγράμματος εξ αποστάσεως είναι ότι δίνεται στο φοιτητή η δυνατότητα να παρακολουθεί το πρόγραμμα ενώ βρίσκεται στο σπίτι του και σε ώρα την οποία μπορεί ο ίδιος να μελετήσει. Όλες οι διαλέξεις είναι προηχογραφημένες και στη διάθεση του φοιτητή 24 ώρες του 24ωρο. Χρησιμοποιούμε την πλατφόρμα Moodle για τη διδασκαλία των μαθημάτων, η οποία είναι μια πρακτική και εύχρηστη πλατφόρμα, η οποία βοηθά ιδιαίτερα τους φοιτητές. Δεν χρειάζεται να έχει οποιαδήποτε εξειδικευμένη γνώση τεχνολογίας ή χρήση λογισμικού. Έχουμε μια πολύ δυνατή και αποτελεσματική ομάδα, ένα πολύ καλά καταρτισμένο προσωπικό στο γραφείο εξ αποστάσεως μάθησης, το οποίο είναι στη διάθεση του φοιτητή, τόσο μέσω email όσο και τηλεφωνικός. Και πρέπει να πω ότι όλοι οι φοιτητές οι οποίοι φοιτούν στο πρόγραμμά μας είναι πολύ ευχαριστημένοι από την ανταπόκριση του τεχνικού προσωπικού. Εξ αποστάσεως διδασκαλία νομίζω είναι μια συναρπαστική εμπειρία για ένα διδάσκοντα, διότι έχει την ευκαιρία να επικοινωνήσει και να συνομιλήσει με φοιτητές οι οποίοι βρίσκονται παντού, σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Κύπρο. Και με αυτόν τον τρόπο δίνεται η δυνατότητα να ανταλλάζουμε εμπειρίες, γνώσεις σε διάφορα επίπεδα που μας απασχολούν στο γνωστικό πεδίο της Δημόσιας Διοίκησης και αυτό νομίζω βοηθά στην περαιτέρω ανάπτυξη του προγράμματος μας.